Γεια σας φίλοι και φίλες, είμαστε και πάλι μαζί, αυτή τη φορά για να σας παρουσιάσουμε την ηλεκτρική σκούπα της Borman Pro, το μοντέλο BVC 6000. Πρόκειται για μια σκούπα πολλαπλών λειτουργιών με τριπλό σύστημα φίλτρανσης. Ας δούμε τι περιλαμβάνεται στη συσκευασία και στη συνέχεια θα σας δείξουμε τον τρόπο που κουμπώνουν τα εξαρτήματα και πώς λειτουργεί. Φίλτρο σφουγγάρι για αναρρόφηση υγρών. Φίλτρο HEPA για αναρρόφηση στερεών. Σακούλα για χρήση της σκούπας μας ως κανονική και σακούλα για χρήση με εργαλείο. Σωλήνα εύκαμπτο και πέλμα πατώματος και χαλιού. Πέλμα υγρών, στενό ακροφύσιο και ακροφύσιο για καναπέ, το οποίο είναι και περιστροφικό. Σωλήνα μεταλλικό, τηλεσκοπικό, επιπλέον σωλήνα με παροχή αέρα για αεροεργαλεία, αντάπτορα για χρήση εργαλείων και τέλος, όπως πάντα, τις οδηγίες χρήσης στα ελληνικά και σε άλλες γλώσσες. Ας δούμε στη συνέχεια τα μέρη της σκούπας μας. Καταρχήν, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε εκτός από τη στιβαρή κατασκευή είναι ότι έχουμε μεγάλους τροχούς στο πίσω μέρος, οι οποίοι είναι σταθεροί, τιμόνι για την εύκολη μετακίνησή της και περιστρεφόμενους τροχούς συμπαγής μεταλλικού στο μπροστινό μέρος. Επίσης θα βρούμε διάφορες θέσεις στήριξης εξαρτημάτων και τοποθέτησης του καλωδίου στο πίσω μέρος. Στο μπροστινό μέρος θα βρούμε το διακόπτη λειτουργίας, ο οποίος είναι δύο θέσεων. Στη θέση 1 θέτουμε σε λειτουργία τη σκούπα μας. Στη θέση 2 μένει σε αναμονή η σκούπα μας σε κατάσταση stand-by μέχρι να γίνει εκκίνηση ενός ηλεκτρικού εργαλείου που είναι τοποθετημένο στην πρίζα μας, η οποία μπορεί να δεχτεί εργαλείο μέχρι και 2000 W ή αεροεργαλείου στο πάνω μέρος με παροχή εξωτερικού κομπρεσέρ αέρος. Πάνω από το διακόπτη θα βρούμε το ποτενσιόμετρο που επιλέγουμε την ένταση του μοτέρ. Στο επάνω μέρος υπάρχει το κουμπί το οποίο πατάμε για να καθαρίσουμε το φίλτρο, καθώς υπάρχει και ο μηχανισμός αυτοκαθαρισμού του φίλτρου. Στο μπροστινό μέρος θα βρούμε μία τάπα την οποία αφαιρούμε και τοποθετούμε το στόμιό μας όταν θέλουμε να τη χρησιμοποιήσουμε ως κοινή σκούπα για αναρρόφηση στερεών ή υγρών. Στο πάνω μέρος θα βρούμε το τετράγωνο καπάκι με την οπή που τοποθετούμε το ακροφύσιο όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τη λειτουργία της τριπλής φίλτρανσης. Η τριπλή φίλτρανση είναι φίλτρανση του σάκου, περνάει από ειδικό φίλτρο νερού και στο τέλος περνάει από το φίλτρο HEPA. Πάμε να δούμε την πρώτη λειτουργία, πώς χρησιμοποιείται η σκούπα ως μια κοινή σκούπα αναρρόφησης στερεών. Θα δούμε στα πλαϊνά ότι έχουμε δύο αυτάκια, τα οποία πρέπει και να σηκώσουμε. Ανοίγουμε το πάνω μέρος και τοποθετούμε το φίλτρο HEPA. Για να τοποθετήσουμε τη σακούλα μας, τη βάζουμε στο πίσω μέρος για να αφήσει ένα κενό από το μηχανισμό και τοποθετούμε στο στόμιο μπροστά, προσέχοντας να τοποθετηθεί μέχρι μέσα το λάστιχο. Στη συνέχεια τοποθετούμε το καπάκι μας και κλείνουμε τα δύο κλίστρα. Τώρα που έχουμε τοποθετήσει το φίλτρο HEPA τη σακούλα μας σωστά, αφαιρούμε την τάπα από το μπροστινό μέρος, την οποία τοποθετούμε στην άνω εισαγωγή και περιστρέφουμε. Βάζουμε το ακροφύσιό μας, το σπιράλ μας, το σωλήνα μας και το πέλμα μας, ανοίγουμε και πιέζουμε το διακόπτη στη θέση 1. Αφαιρώντας το σπιράλ από το στόμιο αναρρόφησης, μπορούμε να το τοποθετήσουμε στο στόμιο εξαγωγής αέρα, άμα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και τη λειτουργία φύσιγμα.
Πάμε να δούμε τη δεύτερη λειτουργία της, που είναι η χρήση της σκούπας για αναρρόφηση υγρών. Το μόνο που μας μένει να κάνουμε, εκτός από την αλλαγή του πέλματος και να τοποθετήσουμε το πέλμα αναρρόφησης υγρών, είναι να ανοίξουμε τη σκούπα μας για να αλλάξουμε το φίλτρο HEPA, να βάλουμε το φίλτρο σφουγγάρι και να αφαιρέσουμε τη σακούλα μας. Ανοίγουμε πάλι το άνω μέρος του μοτέρ, αφαιρούμε τη σακούλα μας, βγάζουμε το φίλτρο HEPA και τοποθετούμε το ειδικό φίλτρο σφουγγάρι. Εδώ θα δείτε και στο κάτω μέρος ότι υπάρχει ένα φλοτέρ, το οποίο αποτρέπει το να εισχωρήσουν νερά μέσα στο μοτέρ σε περίπτωση υπερχείλησης. Εάν αυτό το φλοτέρ ανέβει, τότε διακόπτεται και η λειτουργία. Όταν κάνουμε αναρρόφηση υγρών, δεν χρησιμοποιούμε τη σακούλα μας, καθώς όλα τα υγρά καταλήγουν κατευθείαν στον κάδο και στη συνέχεια τα απορρίπτουμε. Ας δούμε τώρα την επόμενη και πιο σημαντική λειτουργία της σκούπας, που είναι αυτό που την κάνει και ξεχωρίζει. Το τριπλό σύστημα φίλτρανσης. Τριπλό σύστημα φίλτρανσης έχουμε, καθώς στο πρώτο στάδιο η σκόνη μπαίνει μέσα στην ειδική υφασμάτινη σακούλα, η οποία φιλτράρει τα υλικά. Ό,τι σκόνη μπορεί να απομείνει, να φύγει μάλλον από τη σακούλα μας, συνεχίζει το δρόμο της μέσα από αυτό εδώ πέρα το λευκό σωλήνα στο κάτω μέρος. Αυτός ο σωλήνας είναι βυθισμένος στο εσωτερικό του κάδου μας, ο οποίος είναι γεμισμένος με νερό, που σημαίνει ότι η φίλτρανση οθείται με πίεση μέσα από το νερό και έτσι δεν μπορεί να βγει κανένα σωματίδιο στην ατμόσφαιρα. Επιπλέον από αυτή τη φίλτρανση του νερού, η οποία είναι η απόλυτη φίλτρανση, έχουμε το φίλτρο HEPA που καθαρίζει και τις οσμές πριν φύγουν ξανά στην ατμόσφαιρα. Έτσι, για όσους δουλεύουν με επικίνδυνα υλικά, με χημικά, βαφές, σεφανοποιεία, οικοδομικά υλικά, τα οποία είναι επιβλαβή για την υγεία μας, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δουλεύουμε ασφαλείς και χωρίς προβλήματα στη σκούπα. Ας δούμε τώρα πώς συναρμολογούμε τη σκούπα μας για να τη χρησιμοποιήσουμε με κάποιο εργαλείο και να έχουμε το τριπλό φιλτράρισμα. Ξεκινάμε από τον κάδο, ο οποίος πρέπει να είναι χωρίς σακούλα, και τοποθετούμε νερό καθαρό μέχρι την ένδειξη που μας λέει εδώ πέρα water level. Στη συνέχεια, εάν δεν έχει ήδη την τάπα στο μπροστινό μέρος ο κάδος μας, τοποθετούμε την ειδική τάπα του κάδου, βάζουμε το πάνω μέρος του μοτέρ, ανοίγουμε το πάνω διάφανο καπάκι. Εδώ θα δούμε τον χώρο ο οποίος τοποθετείται η σακούλα, η μικρή σακούλα, όταν κάνουμε τριπλή φίλτρανση. Αυτή η σακούλα, για να τοποθετηθεί, θα δούμε ένα άγκιστρο ασφάλισης, δύο αυτάκια και την εγκοπή με το βελάκι. Η εγκοπή με το βελάκι, θα δείτε εδώ και το σχέδιο στο κάτω μέρος στο διάφανο καπάκι, πρέπει να τοποθετηθεί κάτω από τα δύο αυτάκια, να μπει μέσα στο στόμιο και να ασφαλίσει. Ελέγχουμε αν έχει τοποθετηθεί σωστά. Στη συνέχεια βάζουμε τη σακούλα μας στο εσωτερικό, ασφαλίζουμε και πλέον τα εξαρτήματα που θα χρησιμοποιήσουμε για την αναρρόφηση, το σπιράλ μας, είτε είναι το απλό είτε είναι αυτό με την παροχή αέρα, το τοποθετούμε στο πάνω μέρος. Πάμε να δούμε τώρα πώς βάζουμε σε λειτουργία ένα ηλεκτρικό εργαλείο, παράδειγμα ένα TV γυψοσανίδας ή μια σέγα, έχοντας το τοποθετήσει στην πρίζα που έχει πάνω η σκούπα μας, η οποία μπορεί να διαχειριστεί εργαλεία μέχρι 2000 W, και μέσω αυτής της πρίζας και τοποθετώντας το διακόπτη στη θέση 2, έχουμε αυτόματη εκκίνηση και αυτόματη κατάσταση stand-by. Οπότε δεν δουλεύει η σκούπα στην ουσία όταν δεν τη χρειαζόμαστε. Επιπλέον, η αναρρόφησή μας γίνεται από το πάνω μέρος μέσω του τριπλού συστήματος φίλτρανσης που ήδη μιλήσαμε. Έχουμε τοποθετήσει την πρίζα, ανοίγουμε το διακόπτη στη θέση 2, βλέπουμε ότι η σκούπα μας δεν λειτουργεί. Πιάνουμε το διακόπτη του μηχανήματος, ανοίγουμε, είδατε ότι η σκούπα μας εκκίνησε με το που ξεκινήσαμε το μηχάνημα και σταμάτησε λίγα δευτερόλεπτα αφού σβήσαμε το μηχάνημά μας. Στη συσκευασία περιλαμβάνεται και ο ελαστικός αντάπτορας για χρήση με διάφορα εργαλεία σε διάφορες διαμέτρους. Παράδειγμα, εδώ θα το τοποθετήσουμε τώρα στη σέγα μας. Θα βάλουμε το στόμιο μας, βάζουμε στην πρίζα το εργαλείο μας. Η τελευταία λειτουργία που θα δείξουμε είναι η χρήση μέσω του διακόπτη χειρισμού που είναι για τα αεροεργαλεία.
Στη συσκευασία μας περιλαμβάνεται αυτός ο πολύ βολικός σωλήνας, ο οποίος έχει και την παροχή αέρα για την τοποθέτηση στο διακόπτη διαχείρισης λειτουργίας, όπου ο σωλήνας αυτός περνάει στο εσωτερικό του σπιράλ και έτσι δεν μπλέκεται ανάμεσα από τα εργαλεία μας κατά την εργασία. Οπότε για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα αεροεργαλείο δεν έχουμε πάνω να τοποθετήσουμε αυτό το σωλήνα, το σπιράλ, στην επάνω θέση τριπλής φίλτρανσης. Στη συνέχεια βάζουμε το ρακόρ μας στο ταχυσύνδεσμο. Στην εισαγωγή την κάτω βάζουμε την υποδοχή που έρχεται από τον αεροσυμπιεστή μας που θα μας δώσει την κίνηση στο εργαλείο. Και στην άλλη μεριά στο ακροφύσιο βάζουμε το συλλέκτη στο σημείο που θέλουμε στο αεροεργαλείο μας και τοποθετούμε το σπιράλ μας. Φτάσαμε στο τέλος της παρουσίασης αυτής της μοναδικής ηλεκτρικής σκούπας πολλαπλών λειτουργιών Borman Pro BVC 6000. Μείνετε συντονισμένοι καθώς θα ακολουθήσουν πολλά ακόμη βίντεο με μηχανήματα μοναδικά που έρχονται πάντα από την Borman και την Akayama.